Καλησπέρα. Σε αυτή τη σειρά βίντεο θα δούμε τα πάντα ή σχεδόν τα πάντα γύρω από το YouTube. Θα δούμε τι είναι το YouTube, θα δούμε ποιες είναι οι βασικές και ποιες είναι οι δευτερεύουσες λειτουργίες του. Θα δούμε για ποιο λόγο είναι μια πολύ δημοφιλή σήμερα ιστοσελίδα, την οποία σχεδόν όλοι τη γνωρίζουν. Ουσιαστικά κάποιος άνθρωπος ο οποίος πρωτομπαίνει στο ίντερνετ, μια από τις πρώτες ιστοσελίδες που θα επισκεφτεί είναι το YouTube. Ξεκινάμε λέγοντας απλά και μόνο ότι δημιουργήθηκε το 2005. Ένα χρόνο αργότερα, το 2006, ήταν τόσο μεγάλη επιτυχία της από την αρχή, όπου εξαγοράστηκε από την Google το 2006, και σήμερα πλέον το YouTube είναι η τρίτη πιο δημοφιλή ιστοσελίδα, και σχεδόν κάθε λεπτό ανεβαίνουν γύρω στις 60 ώρες βίντεο σε ολόκληρο τον κόσμο. Για την ακρίβεια, το YouTube δεν είναι απλά μια ιστοσελίδα, ανήκει σε αυτό που λέμε κοινωνικά δίκτυα, είναι τα λεγόμενα social media. Αυτό σημαίνει ότι κάποιος έχει τη δυνατότητα να δημιουργήσει ένα όνομα προφίλ ή ένα λογαριασμό χρήστη, όπως το λέμε, όπου μέσω του λογαριασμού αυτού, μέσω του προφίλ αυτού, μπορεί να επικοινωνεί με άλλους ανθρώπους, μπορεί να έχει μια διάδραση, δηλαδή μπορεί να, για παράδειγμα, να κάνει like σε κάποια βίντεο ή να σχολιάζει κάποια βίντεο. Θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Στο παρόν βίντεο θα πάμε να δούμε το πρώτο πράγμα και το πιο βασικό, το οποίο είναι το πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα όνομα χρήστη, ένα λογαριασμό, ένα προφίλ στο YouTube. Είναι πάρα πολύ εύκολη διαδικασία. Ξεκινάμε μπαίνοντας στην ιστοσελίδα youtube.com. Θα δούμε ότι εδώ πέρα μας προτείνονται διάφορα βίντεο από το ίδιο το YouTube. Συνήθως είναι διαφημιζόμενοι σύνδεσμοι. Εμείς θα πάμε πάνω και δεξιά, θα πατήσουμε το κουμπί σύνδεση. Βλέπετε ότι ακριβώς επειδή το YouTube συνεργάζεται με την Google, ουσιαστικά για να δημιουργήσουμε λογαριασμό στο YouTube θα πρέπει να διαθέτουμε ηλεκτρονικό ταχυδρομείο στο Gmail. Αν διαθέτουμε ηλεκτρονικό ταχυδρομείο στο Gmail, κανονικά μπαίνουμε με το όνομα πρόσβασης και με τον κωδικό πρόσβασης. Εμείς υποθέτουμε ότι δεν διαθέτουμε κάποιο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, οπότε πηγαίνουμε ξανά πάνω και δεξιά στο κουμπί δημιουργία λογαριασμού. Εδώ πλέον έχουμε μπει στην φόρμα στην οποία μας ζητείτε να συμπληρώσουμε διάφορα στοιχεία, όπως ονοματεπώνυμο, όπως το email μας, όπως ένα κωδικό πρόσβασης. Θα πάμε και θα ξεκινήσουμε από την αρχή. Για παράδειγμα, θα συμπληρώσουμε το όνομα εκπαιδευτικό λογισμικό. Στο όνομα χρήστη πρέπει να είναι στα αγγλικά, κατά προτίμηση με μικρά γράμματα. Εμείς θα βάλουμε Computer Kid Video και στη συνέχεια πάμε να συμπληρώσουμε ένα κωδικό πρόσβασης, ο οποίος, όπως λέει και η οδηγία δίπλα, θα πρέπει να είναι ισχυρός, θα πρέπει να είναι τουλάχιστον ένας κωδικός πρόσβασης μήκους 8 χαρακτήρων. Καλό είναι, εμείς προτείνουμε να χρησιμοποιούμε και γράμματα της αγγλικής αλφαβήτου πάντα, και αριθμούς, αλλά και κάποια σύμβολα όπως το δολάριο ή το καγκελάκι, το σύμβολο της Δύσης, ας πούμε, ή το αστεράκι. Θα πάμε και θα βάλουμε ένα κωδικό εμείς εδώ πέρα. Στη συνέχεια θα πρέπει να επιβεβαιώσουμε τον κωδικό πρόσβασης, δηλαδή να γράψουμε τον ίδιο κωδικό ακριβώς όπως τον γράψαμε και παραπάνω. Θα βάλουμε ενδεικτικά μια ημερομηνία για γενέθλια. Δεν έχει ιδιαίτερη σημασία το αν θα συμπληρώσουμε την σωστή ημερομηνία γέννησης. Δεν συμπληρώνουμε προς το παρόν κινητό τηλέφωνο. Θα δούμε στη συνέχεια για ποιο λόγο και πότε χρειάζεται να έχουμε συμπληρώσει ένα κινητό τηλέφωνο. Η τρέχουσα διεύθυνση του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου χρησιμοποιείται στην περίπτωση κατά την οποία θέλουμε να κάνουμε ένα reset στο password, να δημιουργήσουμε από την αρχή το password, ας πούμε, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε στην συγκεκριμένη διεύθυνση βίντεο. Ας υποθέσουμε ότι εμείς δεν έχουμε άλλη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου και πάμε τώρα να συμπληρώσουμε τα γραμματάκια εδώ πέρα τα οποία βλέπουμε στην εικόνα αυτή. Η συμπλήρωση αυτή γίνεται ακριβώς επειδή πρέπει να αποδείξουμε, όπως λέει εδώ πέρα, ότι δεν είμαστε ρομπότ.
Θα βάλουμε λοιπόν ακριβώς όπως από πάνω. Ωραία. Αφήνουμε τοποθεσία την Ελλάδα. Συμφωνούμε με τους όρους παροχής υπηρεσιών και την πολιτική απορρίτου της Google. Και στη συνέχεια πηγαίνουμε στο επόμενο βήμα. Πατώντας το επόμενο βήμα βλέπουμε ότι είχαμε συμπληρώσει λάθος τα στοιχεία της εικόνας. Λέει εδώ πέρα οι χαρακτήρες που καταχωρήσατε δεν αντιστοιχούν στην επαλήθευση λέξης. Δοκιμάστε ξανά. Πριν δοκιμάσουμε ξανά, βλέπουμε ότι για λόγους προστασίας και για λόγους ασφάλειας έχει σβηστεί ο κωδικός. Οπότε εμείς θα πρέπει να πάμε να το ξαναπληκτρολογήσουμε. Ωραία. Στη συνέχεια συμπληρώνουμε τις λέξεις οι οποίες φαίνονται στην παραπάνω εικόνα. Και ελπίζοντας να τις έχουμε συμπληρώσει σωστά, πατάμε το επόμενο βήμα. Πολύ ωραία. Συμπληρώθηκαν σωστά οι λέξεις. Έχουμε ήδη φτάσει σχεδόν στο τελικό στάδιο δημιουργίας λογαριασμού στο YouTube. Θα αφήσουμε την προσθήκη φωτογραφίας προφίλ για αργότερα. Θα πάμε στο επόμενο βήμα και βλέπουμε πλέον ότι έχει δημιουργηθεί ο λογαριασμός μας στο YouTube με βάση τη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου που δημιουργήσαμε πριν, η οποία είναι computerkitvideo@gmail.com. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι μπορούμε να πάμε είτε στο προβολή προφίλ είτε στο έξοδος. Εμείς θα πάμε όμως εδώ πέρα στο επιστροφή στο YouTube, προκειμένου να μπούμε στην ιστοσελίδα του YouTube. Θα δούμε ότι μπαίνοντας εδώ μας εμφανίζει πάνω και δεξιά θα πατήσουμε εδώ πέρα το κλείσιμο. Μας εμφανίζει λοιπόν πάνω και δεξιά το όνομα χρήστη, το όνομα του λογαριασμού με το οποίο εμείς έχουμε αποκτήσει πρόσβαση στο YouTube. Πάλι μας εμφανίζει εδώ πέρα διάφορα προτινόμενα βίντεο, τα οποία είναι συνήθως διαφημιζόμενοι σύνδεσμοι. Εμείς θα πάμε στο μεταφόρτωση, να δούμε ότι από εδώ μπορούμε πλέον να μεταφορτώσουμε τα βίντεό μας. Επίσης μπορούμε να πάμε δεξιά εδώ που λέει εκπαιδευτικό λογισμικό, προκειμένου να πατήσουμε το κανάλι μου. Θα δούμε εδώ πέρα αργότερα σε άλλα βίντεο ότι μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στο κανάλι μας, προκειμένου να διαχειριστούμε και τα βίντεο τα οποία έχουμε ανεβάσει. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε ανεβάσει κάποιο βίντεο. Αυτό που κάναμε λοιπόν μέχρι τώρα είναι το ότι δημιουργήσαμε ένα λογαριασμό, ένα όνομα προφίλ στο YouTube. Θα πατήσουμε πάνω και δεξιά εκπαιδευτικό λογισμικό και στη συνέχεια θα πατήσουμε αποσύνδεση. Δεν ξεχνάμε πάντα, όταν τελειώνουμε με μια ιστοσελίδα, είτε πρόκειται για το email μας, είτε πρόκειται για το Facebook, είτε πρόκειται για το YouTube, να πατάμε την αποσύνδεση. Ειδικά το κάνουμε αυτό όταν μπαίνουμε στο ίντερνετ έχοντας πρόσβαση από υπολογιστές δημόσιας χρήσης, για παράδειγμα από ένα σχολείο ή από ένα ίντερνετ καφέ. Θυμόμαστε πάντα να αποσυνδεθούμε στο τέλος, αφού τελειώσουμε με τις εργασίες μας. Είδαμε λοιπόν στο πρώτο μας βίντεο το πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα λογαριασμό στο YouTube. Στη συνέχεια θα δούμε και διάφορα άλλα πράγματα γύρω από το YouTube.